Το Wat Padara Phi Rom είναι ένας διάσημος βασιλικός βουδιστικός ναός που βρίσκεται στο Mae Rim, Chiang Mai, Ταϊλάνδη. Γνωστός για την εκπληκτική αρχιτεκτονική λάνα, τα περίτεχνα χρυσά ξυλόγλυπτα και τους γαλήνιους δασικούς μοναστηριακούς χώρους, ονομάστηκε προς τιμήν της πριγκίπισσας Chao Dara Razmi του Chiang Mai. Φοβερό. Ζου παραλίγο, στα ταξιδεύει ο Ζούρε, Κόνεβερ, με τον Άγγελο Ζούκη. Με τον Άγγελο Ζούκη Κόνεβερ, εδώ στη Chiang Mai. Στην Ταϊλάνδη. Και πίστε καμπάνες, δεν έχετε ο Ζούκης, ρε. Πίστε καμπάνες, δεν έρχονται. Απόψε χτυπάνε καμπάνες για μας, ρε. Καμπάνες όχι και όχι της χαράς. Τι παντού, ρε. Να την καμπάνε, εδώ. Πίσω και δούμε.